Η ευθεία παραμένει ίδια όπως παίζαμε τόσα χρόνια. Μετά την ευθεία έχουμε μια παρατεταμένη αριστερή στροφή. Που μας οδηγεί σε ένα τραπέζι μάλλον λίγο μεγάλο. Μετά από το τραπέζι έχει ένα πενταπλό άλμα που μας οδηγεί σε ένα μπέρμ. Μετά το μπέρμ είναι το infield της πίστας, το σφιχτό το κομμάτι. Μετά θα πηγαίνουμε σε ένα τριπλό άλμα. Μετά το τριπλό ένα μονό. Τα στρίβουμε αριστερά και ξαναβγαίνουμε στην ευθεία.